Ισχύσμο και υμνησίσμο Κύριος. Παιδεύον επέδευσε με ο Κύριος. Πράξεων των Αποστόλων των πληθυνόντων των μαθητών εγένετο ο κοκκισμός των Ελληνιστών προς τους Εβραίους, ότι παραθεωρούνται εν τη δικαιοσύνη την καθημερινή εχείρε αυτών. Προσκαλεσάμενοι δε οι 12 το πλήθος των μαθητών είπων, ουκ αρεστόν εστίν ημάς, καταλήψαντος το λόγον του Θεού, διακονήν τραπέζες. Επισκέψας Θεούν αδέλφοι άντρας εξ ημών, μαρτυρωμένους 7, πλήρου εις Πνεύματος Αγίου και σοφίας, πως καταστήσομεν επί της χρίας ταύτης. Εμείς δε την προσευχή και τη διακονία του λόγου προσκαρτερίσομεν. Και ήρεσεν ο λόγος ενώπιον παντός του πλήθους, και εξελέξαντον Στέφανον, άντρα πλήρης πίστεως και Πνεύματος Αγίου, και Φίλιππον, και Πρόχωρον, και Νικάνοραν, και Τίμωναν, και Παρμενάν, και τον Νικόλαον Προσήλη τον Αντιοχέα, ους έστησαν ενώπιον των Αποστόλων, και προσευξάμενοι επέφθηκαν αυτοίς τας χείρας, και ο λόγος του Θεού ύψανε, και πληθύνει το αριθμός των μαθητών εν Ιερουσαλήμ σφόδρα. Πονήστε όκλος των Ιουδαίων, υπήκον την πίστη.